Για σηκώ, λίγο ας πω. Μα σήκω. Τι θέλεις. Μα σήκω. Άσε με τώρα. Τι Σήκω, λίγο έτσι, σήκω ας πω. Σήκω. Παναγιά μου, ρε Σπύρο. Έλα, σήκω. Να πάω πού. Μα σήκω, να βάλω το πρώτο έτσι. Τι θες. Σήκω. Να πάω πού. Όξο. Όχι, να μου πεις κάτι. Να δω κάτι. Να μου πεις. Να σου πω τι. Να πίσω από εδώ. Πρόσεχε, από εδώ. Πού με πας. Στην τουαλέτα. Όχι, θα σου δείξω μια μπλούζα να δεις αν μου πεις ξεσήκωσα τώρα δεν τη θα εγώ. Θα κάνω βλακεία. Μόλι εγώ βλέπω να δω. Όχι, την κοιτάξει από τα χέρια σου. Τα χέρια μου να τη κοιτάξω. Τι θα καταλάβω. Ναι. Πού είναι. Αυτό εδώ πέτος, αυτό, το σοτσάκι, είναι του Γιώργη. Τώρα εγώ βλέπω, ξέρω. Αλλά έτσι περίπου. Ναι. Αφού είναι μεγάλο, βλέπεις. Ναι. Στην Τι κρατοκάμερα νόμιζα δεν φέρε. τι θα το βάλεις εδώ. Αυτό μου το φέρεις. Που είναι Πά. μεγάλο. Δούμε το χέρι σου. Αυτό ήθελες. Δούμε το χέρι σου. Πάμε. Αφού βλέπεις μωρέ πως δεν βλέπω τίποτα. Ναι. Τι. Αλλά με το μέγεθος δεν βλέπεις πως είναι του Γιώργη το σορσάκι. Από εδώ. Από εδώ. Έλα. Κάνε πίσω το, από εδώ, κάνε πίσω. Κάνε. Πολύ πήγες. Από εδώ, πιο εδώ. Κάτσε. Έλα σου πω. Έλα. Το πόδι. Έλα, βάλ' τα πόδια σου έτσι. Εντάξει. Έλα.